dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. 20 νηφικών Φέδρα. 43 χρόνια επιτυχημένης παρουσίας στο χώρο των νηφικών κλείνει φέτος ο οίκος Φέντρα. Μια πορεία γεμάτη επιτυχημένους γάμους, ευχαριστημένες νύφες και αξέχαστες πραγματικά εμφανίσεις που έκαναν το όνομα Φέντρα συνώνυμο της υψηλής ραπτικής. Τα νηφικά ξεχωρίζουν για την άψογη γραφή τους και την ποιότητά τους, το design με πρωτότυπα σχέδια για κάθε στυλ γάμου και τη μοναδικότητά τους. Σήμερα παρουσιάζει σε πρώτη αποκλειστική μετάδοση ένα μέρος της Haute Couture Collection Complete Στάλιο Θεοδόρου για το 2017 και σας προσκαλεί σε ένα φαντασμαγορικό σοου την Κυριακή 15 Ιανουαρίου και ώρα 3 στο Ζάπιο Μέγαρο στα πλαίσια της έκθεσης Bridal Fashion Week. Haute Couture Collection Complete. Θα τη βρείτε αποκλειστικά στον Νίκο Φέντρα. Παύλου Φίσα 26, πρώην Τσαλδάρη, Αμφιάλη Κερατσίνη. Τηλέφωνο 210 43 17 491. Φέντρα. Dès que je l'aperçois